one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one way. And maybe next week I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day. And maybe next week I'm gonna meet ya. I'm gonna meet you. I'll meet you. I will drive past your house, and if the lights are all down, I see who's around. But one way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day. Maybe next week I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. And if the lights are all down, I'll follow your bus downtown. See who's hanging out. 1, 2, 1, 2, 3, go. Na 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 I wanna hold you tight. I wanna hold you tight. I wanna hold you tight. Get teenage kicks right through the night. I wanna hold you tight. Get teenage kicks right through the night. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way. Maybe next week I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day. Maybe next week I'm gonna meet ya. I'm gonna meet you one way or another. Καλησπέρα. Θάνο, τι έκανες σήμερα? Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα. Ωραία, ευχαριστώ. Το διασκέδασες εδώ με τα κορίτσια, Σε είδα εγώ. Είναι πάρα πολύ καλές όλες. Είναι πιθανές. Μπράβο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τον Μιχάλη. Τώρα. Καταπληκτικά. Θάνο μου. Λάμπρο μου. Είναι σαν το Αντρέα Γιώργο μου. Αυτό με τα ονόματα που είναι και τέτοια. Θάνο μου. Σήμερα, επειδή είμαστε 6 και άμα πει από 1 λεπτό ο καθένας τη γνώμη του, που δεν τη λέει για 1 λεπτό, τη λέει για κάνα 7 λεπτό ο καθένας. Οπότε φαντάζεσαι ότι θα φύγουμε από εδώ κατά τις 5 ώρα τα ξημερώματα, μεγάλη χάρη που θα δει και το Χριστό και το Μεγάλη Πέμπτη. Καταπληκτικός και έφυγα. Τέλειος. Μαρίζα. Βρε λουλούδι όμορφο λουλούδι. Έχεις κάτι ρε εσύ, έχεις κάτι που άλλος θέλει να σε κοιτάει. Δηλαδή είναι πολύ ωραίο αυτό, ανεξάρτητα με το αν νιώθεις αμήχανα με τον εαυτό σου ακόμα, σε κάποια πράγματα, τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα βρεις, θα τα βρεις όλα, γιατί είσαι υπέροχος. Ό,τι και να κάνεις, θέλω να σε κοιτάω. Είσαι πολύ ωραίος τύπος. Ευχαριστώ ωραίος. πάρα πολύ, κυρία Μαρίζα. Ευχαριστούμε. Τι κυρία Μαρίζα, ρε. Μαρίζα, με συγχωρείς. Μαχαίρι στην καρδιά. Κυρία Μαρίζα μου. Κυρία Μαρίζα. Ηλίας. Εγώ τον θεωρώ ότι έχει το X Factor αυτό το παιδί. Έχει καταπληκτική φωνή. Θεωρώ ότι οι Έλληνες, αν δεν είναι Κύπροι, δεν πρέπει να λένε αγγλικά τραγούδια, γιατί φαίνεται στην προφορά. Συγγνώμη αν... Φαίνεται στον Θάνο. Φαίνεται λίγο, ναι. Φαίνεται. Και φτάνει και ο Ντέσμοντ εδώ, ποιος και τα πει. Αλλά η φωνή του είναι καταπληκτική. Θεωρώ ότι έχει το X Factor. Για μένα είναι από τους top. Και πάω στο Χρήστο. Θυμάστε παλιά στα λευκόματα στο σχολείο που σου δίνανε και είχε ερωτήσεις πάνω και αν δεν ήξερες την απαντήσει σε μια ερώτηση έγραφες συμφωνώ σε κάποια απάντηση άλλου. Συμφωνώ με το καταπληκτικά.
Όχι, η αλήθεια είναι πως είσαι πολύ λαμπερός. Δεν μπορείς να το κρύψεις αυτό το πράγμα. Μας τυφλώνεις εδώ πέρα. Και εκτός από λαμπερός έχεις και φωνάρα. Είσαι, ειδικά όταν πηγαίνει ψηλά η φωνή σου. Έχεις δύναμη. Αν μπορώ να πω, δεν το είχα ξαναδοκιμάσει ποτέ το να τραγουδήσω και να έχω αυτή την κίνηση. Και... Φάνηκε. Ωραία, και πάμε Όχι, στον είσαι κύριο υπέροχος, Μουρατίδη. είσαι υπέροχος. Ευχαριστούμε, Χρήστο. Αλλά πιο πολύ μας αρέσουν τα τατουάζ, τα μανίκια. Νίκος. 16 χρονών ήσουν όταν σε γνώρισα. Ισχύει. Και Ήταν 15 μισό. Ήταν καθαρό το χέρι σου. Παναγία μου. Μέχρι εδώ. Τι κάνει ο μπαμπάς σου? Πολύ καλά. Λοιπόν, Σε νηπιαγωγείο τότε. τον έχω βραβεύσει, έχει πάρει πρώτο βραβείο από μένα αυτός. Α, ναι. Είναι εξαιρετικός Το τραγουδιστής. X Factor. Εκτός ότι θες να τον βλέπεις, θες να τον ακούς κιόλας γιατί είναι εξαιρετικός και τον έχω ακούσει και σε δύσκολα τραγούδια. Συμφωνώ με τον Ψινάκη για πρώτη φορά ότι το έχει το X Factor το παιδί αυτό. Η συμβουλή μου τότε ήταν, Ανδρέα, φύγε στο εξωτερικό. Δεν με άκουσε, έμεινε εδώ και κάνει τατουάζ. Φύγε στο Έμεινα εξωτερικό. εδώ, αλλά προσπαθώ να γράφω τα δικά μου τραγούδια. Γιατί Από ο Χάρι Στάιλς είναι καλύτερος. Όχι, σίγουρα. Ναι. Αυτό το τραγούδι ποιος το έχει πει? Αυτό το συγκεκριμένο είναι Blondie. από τους One Direction. Μπλόντι Η και έχει διασκευή. γίνει... Δεν σε ρώτησα. Συγγνώμη. Η διασκευή είναι Θα από One διώξεις ένα. Direction. Λοιπόν, μιλάει το στο προσωπικό. original να το διώξεις ακούσεις ένα. όταν πας σπίτι σου είναι Blondie. Blondie, ναι, ναι. Πάμε. Παλιό. Ωραία, ευχαριστούμε. Διαφημίσεις παρακαλώ. Έμεινε Ήταν εδώ διασκευή λοιπόν. αυτό που ακούσαμε, Νίκο. Αυτό Έμεινε ήταν εδώ ο διασκευή, Θάνος Δεν ήταν Blondie. και έμεινε Είναι εδώ ο διασκευή. μέντορας του είναι ο Στέλιος. Ήταν έμποδο. Στέλιο μου, μίλα μας για το Κοίταξε, Θάνο. εγώ τον συμπονούσα γιατί τον έβλεπα να παλεύει με τα κορίτσια εκεί, να προσπαθεί να χορέψει. Δεν το έχει ακόμα καλά αυτό το πράγμα. Μου το έλεγε κιόλας ότι νιώθω κάπως αμήχανα γιατί θα κάνω και χορευτικό, δεν ξέρω τι εγώ θα κάνω. Τον είδα στην αρχή πάνω στη καλωσιά, ήταν έτοιμος να φάει τα μούτρα του. Είναι ένα- Έφαγες μια τούμπα στις πρόβες, Εδώ πέρα, να. είναι ένα παιδί το οποίο το έχω. Το νιώθω πολύ δικό μου. Πολύ, όχι άσχετα αν είναι στην ομάδα μου. Θέλω αυτό το παιδί να βρει το δρόμο του. Και όπως λέει και ο Ηλίας, είναι τόσο. Το έχει ρε παιδί μου, δηλαδή όπως λέει και η Μάριζα, δεν ξεκολλάς να τον βλέπεις, φωνητικά είναι πάρα πολύ καλός, αλλά μάλλον ο Νίκος δεν τον έχει ακούσει σε ελληνικά. Γι' αυτό τότε το είπε να πάει στο εξωτερικό, φαντάζομαι, γιατί θα τραγουδεί μόνο ξένα. Και ελληνικά τον έχω ακούσει και με την κιθάρα του τον έχω ακούσει να λέει μπαλάντες. Αλλά έχει μεγάλο χάρισμα αυτό το παιδί. Τελειώσαμε. Εγώ πιστεύω ότι θα βρει το δρόμο του και στην Ελλάδα και θα είναι πολύ χαρούμενος με αυτό που κάνει. Με τη δική σου βοήθεια, Στέλιο, ευχαριστώ πάρα. Ευχαριστώ και εγώ. Αν θέλουμε λοιπόν να δούμε τον Θάνο και στο 5ο live του X Factor, μπορείτε να τον ψηφίσετε τώρα από το σπίτι. Ευχαριστούμε, Θάνο μου. Μπορείς να περάσεις backstage.